15 χρόνια πριν είχα αρχίσει να παρατηρώ κάποιες κλιματικές ιδιοτροπίες. Δηλαδή για 10 μέρες ανέβαινε υπερβολικά η θερμοκρασία, για 10 μέρες έπεφτε υπερβολικά η θερμοκρασία. Όταν άκουσα και για κάτι τεράστιες πυρκαγιές που άρχισαν να ξεσπάνε, τα συνδύασα αυτά τα δύο και έτσι ξεκίνησα να φτιάχνω το σύστημα. Συνήθως οι πυρκαγιές εμφανίζονται σε περιόδους υψηλών θερμοκρασιών και μεγάλης έντασης ανέμων. Ήταν λοιπόν ανέκαθεν αναγκαία η άμεση αντιμετώπιση τους. Κατά την αντιμετώπιση των δασικών πυρκαγιών έχει κανείς να αντιμετωπίσει όχι ένα, αλλά πολλά θέματα. Το ένα είναι η απόσταση των πυροσβεστικών μέσων από την εστία της πυρκαγιάς. Υπάρχει δυσκολία προσέγγισης, υπάρχει περιορισμός στην ποσότητα του νερού που μπορεί να μεταφέρει ένα πυροσβεστικό μέσο. Τέλος, είναι περιορισμένος ο αριθμός των ατόμων τα οποία είναι εκπαιδευμένα και μπορούν να χειριστούν αυτά τα μέσα. Τη διαφορά ανάμεσα σε αυτό που έχουμε και σε αυτό που θα μπορούσαμε να έχουμε, την καταλαβαίνει κανείς αν κοιτάξει αντίστοιχους εξοπλισμούς σε στρατιωτικό υλικό. Είναι ένας τομέας στον οποίο επενδύονται ποσά γιατί έχει να κάνει με την προστασία ανθρώπινων ζώων. Και αυτό το οποίο έχει σημασία σε αυτό το τομέα είναι ακρίβεια στη στόχευση και δράση από μεγάλη απόσταση, αλλά και κάλυψη μεγάλων περιοχών. Κάτι αντίστοιχο μπορεί να γίνεται και στην πυρόσβεση. Μάζεψα λοιπόν ό,τι μπορούσα να σκεφτώ για να κατασκευάσω κάτι το οποίο να είναι αποκλειστικά για την κατάσβεση πυρκαγιών. Η δομή και ο τρόπος λειτουργίας του συστήματος είναι πάρα πολύ απλά. Καταρχήν έπρεπε να καταλήξω σε ένα υλικό το οποίο θα είχε τα χαρακτηριστικά που χρειαζόμουν. Κάτι το οποίο να είναι ελαφρύ, να έχει μεγάλη διασπορά, να μπορεί να αποθηκευτεί μέσα σε ένα δοχείο για πολύ χρόνο και να είναι και φθηνό, δηλαδή να μπορώ να το αγοράσω. Κατέληξα στην πυροσβεστική σκόνη η οποία χρησιμοποιείται. Ύστερα από αυτό έπρεπε να βρω έναν τρόπο να δημιουργήσω μια πίεση μέσα στο πυροσβεστικό υλικό και ήταν αυτό το πρώτο διαμέρισμα του συστήματος. Μετά έπρεπε κάπου να βάλω το πυροσβεστικό υλικό, έτσι ήρθε το δεύτερο διαμέρισμα και μετά ήρθε το γεγονός ότι ήθελα ακριβώς πάνω στη φωτιά να γίνεται η ανάκουρση και όχι πιο πριν, ώστε να θέτει σε κίνδυνο τη ζωή κάποιου. Οπότε έτσι ήρθε το τρίτο διαμέρισμα που ήταν η κεφαλή πρόσκουσης με το επανατακτικό ελαττήριο. Έστω ότι το χέρι μου είναι η φωτιά. Έχει φύγει από τη βαλίστρα και φτάνει στη φωτιά. Ενεργοποιείται η κεφαλή πρόσκουσης και κάνει προς τα πίσω τη βελόνα που σας έδειξα πριν. Τώρα, το ρόλο της βελόνης, δηλαδή της προέκτασης της κεφαλής πρόσκουσης, θα παίξει κατευθείαν η φωτιά. Και γίνεται αυτό. Όπως είδατε, η πυρόσβεση πέτυχε. Κάθε δίπλωμα ευρεσιτεχνίας είναι ένα μικρό κάτι που κάποιος άνθρωπος είχε να προσφέρει. Εκείνος το δούλεψε, κάποιος άλλος άνθρωπος το αναζήτησε τη χρονική στιγμή που το χρειάστηκε.